Θέλουμε να πούμε σε όλους για να καταλάβουν ότι η σημερινή μας εκδήλωση είναι για να αναδείξουμε τα προβλήματα και να κάνουν κατανοητά η πολιτεία και όλοι οι φορείς ότι αν δεν δοθεί λύση στα προβλήματα που έχουμε και αντιμετωπίζουμε, η φτώχεια θα μεταδοθεί και σε εμάς. Διαμαρτυρόμενοι σήμερα για τα προβλήματα που έχουμε ως αγρότες, για τη μείωση του κόστους παραγωγής, για το φθηνό πετρέλαιο, για το φθηνό ηλεκτρικό ρεύμα, η παραγωγή που πάνε στις λαϊκές αγορές. Διαμαρτυρόμαστε σήμερα με τον Υπουργό Γεωργίας και έχουμε μαζέψει από τις λαϊκές. Θέλω να ευχαριστήσω τους παραγωγούς που πρόσφεραν όλα αυτά τα προϊόντα, γύρω στους 50 τόνους, να τα μοιράσουμε σε πολύτεχνους, σε άνεργους και σε συνταξιούχους. Και αυτό είναι ένα δείγμα που το δείχνουμε, ενώ καθημερινώς το κάνουμε χωρίς να πέσουμε. Καθημερινώς μετάμε σχολεία, καθημερινώς μετάμε καφέ, καθημερινώς μετάμε όποιον μετάει την τρίτη άκρη και με μεμονωμένους πολίτες καθημερινώς στις λαϊκές αγορές. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά αν δεν πιέσουμε, αν δεν φωνάξουμε, αν δεν απεργήσουμε, δεν θα γίνει τίποτα. Το ονοματεπώνυμο και την ιδιότητά σας. Μόσκος Παντελής, πρόεδρος παραγωγών λαϊκών αγορών. Να βγούμε 10 η ώρα επάνω να μιλήσουμε και μετά να κατέβουμε να μοιράσουμε τα πράγματα. Επειδή ήρθε πάρα πολλοί κόσμος όμως, εμείς μοιράσαμε τα πράγματα και δεν περιμέναμε να μας δει ο Υπουργός. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι ο Υπουργός θα μας δεχτεί τώρα, αλλιώς θα κάνουμε κατάληψη και θα κλείσουμε την είσοδο του Υπουργείου. Γιατί δεν είναι σωστό. Εμείς είχαμε κόσμο εδώ και μοιράσαμε τα προϊόντα. Δεν μπορούσαμε να περιμένουμε. Πάνε και πρόεδρε, τα εμπορεύματα δεν έφτασαν με τον κόσμο που προσήλθε. Κοιτάτε, ακόμα υπάρχει. Εμείς πέραμε 50 τόνους προϊόντα. Οι πρώτοι καταναλωτές πήραν πάρα πολλά, δηλαδή θα είδατε και εσείς πέρανε 5 τσάντες ο καθένας και στο τέλος πέραμε ένα φορτηγό ακόμα. Πέραμε από όλα τα είχαμε από όλα τα προκυπευτικά. Είχαμε πατάτες, είχαμε ντομάτες, είχαμε αγκούρια, είχαμε πορτοκάλια, είχαμε μήλα, μαρούλια, τα πάντα. Δεν υπήρχε κάτι. Πείτε μου λίγο πρόεδρε που έγινε το λάθος και δεν έφτασε η ποσότητα. Μιλάμε και πολύ μεγάλη. Γιατί να γίνει λάθος δηλαδή. Εντάξει, κάποιοι άνθρωποι πήρανε πάρα πολύ, κάποιοι άνθρωποι πήραν λιγότερα. Αυτό που είδατε σήμερα, εμείς το κάνουμε καθημερινά και δεν το βλέπετε. Το λέω κατηδίαν. Εμείς δίνουμε και σε ΚΑΠΗ και σε σχολεία και σε ιδρύματα και δίνουμε και σε μεμονωμένους πολίτες το μεσημέρι που έρχονται, δίνουμε καθημερινά. Θέλω να πω. Η ζήτηση και η εικόνα που παρουσιάστηκε, τι δείχνει, πρόεδρε, για την κατάσταση της κοινωνίας? Εντάξει, όταν έχουμε 1 εκατομμύριο άνεργους στην Αθήνα και έχουμε μεγάλη φτώχεια, εμείς τη βλέπουμε καθημερινά στη λαϊκή που έρχονται οι άνθρωποι και μας ζητάνε δωρεάν προϊόντα. Λοιπόν, η Ομοσπονδία Παραγωγών Λαϊκών Αγορών συμμετέχει σε αγροτικές κινητοποιήσεις, θα συνεχίσουμε, εμείς θα νικήσουμε στο τέλος. Θέλω να δηλώσω στην κυβέρνηση ότι εμείς δεν επιτασσόμεθα, εμείς έχουμε τα χέρια μας και σκάβουμε μόνοι μας τα χωράφια, θα συνεχίσουμε τις εκδηλώσεις μας. Λοιπόν, η μείωση του κόστου παραγωγής είναι επιτακτική ανάγκη για να συνεχίσουν οι αγρότες να καλλιεργούν. Δεν μπορούμε να καλλιεργούμε με αυξημένο κόστος παραγωγής και με μειωμένους μισθούς συνέχεια. Πουλάμε στη λαϊκή φθηνότερα. Δεν αντέχουμε άλλο. Και ακόμα μοιράζουμε.